το μυαλό σου στη σκυλίτσα, στη Φίβη. Βάλτε την να κάτσει, Βανέσα, σε παρακαλώ, μπορείς? Ωραία. Ξεκίνα δίπλα. Ένα καλό δίπλα κάνε μου. Ξεκίνησε. Πολύ ωραία. Άλλαξε κατεύθυνση, πάνω αριστερά. Πολύ ωραία, Βανέσα. Βάλτε την να κάτσει πάλι. Πολύ ωραία. Ξανά λίγο δίπλα. Ξεκίνησε. Ωραία. Κάνε στροφούλα. Στροφούλα. Το χέρι κάτω το αριστερό. Πολύ ωραία. Κάτω το αριστερό το χέρι. Βάλτε να κάτσει, Βανέσα. Δίπλα. Πες της λίγο μπράβο. Δώσε και ένα πεζεδάκι. Όχι, προχωράς και του δώσεις ένα πεζεδάκι. Δώσε τώρα. Μπράβο. Βάλτε την να κάτσει. Πολύ ωραία. Χάιδεψε την πάρα πολύ.